Ηλιάς Ραψοδία Ψή, στίχος 328. Ο Νέστορ δίνει συμβουλές ηνιοχικής τέχνης στο γιο του Αντίλοχο, που οδηγεί ύπους κατώτερους. Σκοπός σου, του λέει, είναι η αριστεία. Είπαμε για την τέχνη, σχετίζεται με το λογικό μέρος της ψυχής η τέχνη. Λογική και όχι βία, δηλαδή η βία να υποτάσσεται στη λογική. Και του λέει επίσης, πάντοτε θα έχεις στο νου σου το τέρμα. Και λέει, ποιο είναι αυτό το τέρμα? Είναι στημένο ένα ξύλο ξερό, άβων, λέει, όσο μία οριά υπέρ της γης. Αυτό το ξύλο το ξερό, το άβων, έχει μία, έκανε ένα... Ο Ευστάθιος Θεσσαλονίκης αναφέρει διάφορα πράγματα μέσα στο κείμενό του. Τώρα, αυτό μου άρεσε, γι' αυτό το αναφέρω. Φεύγει λίγο από το θέμα, αλλά είναι τόσο... Ως καλός δάσκαλος και γραμματικός, σε αντίθεση με αυτό που έχουμε συζητήσει πρόσφατα, οι κακοί γραμματικοί, οι κακοί δάσκαλοι, μένουν μόνο σε ένα θέμα. Ναι. Είναι κλεισμένοι μόνο σε αυτό το οποίο βλέπουμε. Ενώ ο καλός δάσκαλος ανοίγει το μυαλό. Έτσι, και το δικό του και αυτόν που τον ακούνε. Γι' αυτό το άβον, το ρήμα είναι άβο, αλφα, ύψιλον, ωμέγα, δεν είναι. Σημαίνει ξηραίνω, αλλά σημαίνει καίω, καψαλίζω, πυρπολώ. Το λέει και μετά λέει, εξού και πυράφστης. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτός ο πυράφστης και ήθελα να σας το σημείωσα για να σας το πω. Ο πυράφστης είναι ζωήφιον καταπετώμενον φλογός και ούτως ολίμενον. Δηλαδή ζωήφιο που πετά πάνω στη φλόγα, και έτσι καταστρέφεται. Αυτό που λέμε η πεταλούδα. Οι αρχαίοι το έλεγαν πυράφστη. Και ακριβώς επειδή αυτό καταστρέφεται πάνω στη φλόγα. Όθεν, από όπου δηλαδή, και παροιμία. Πυράφστο μόρος. Πώς να το πούμε τώρα, η μοίρα, ο θάνατος του πυράφστου, του ζωηφίου αυτού. Η τύχη του, ναι. Η τύχη του πυράφστου. Είναι δηλαδή αυτό που λέει εκείνο, θυμόστε, που λέει ότι με την εξουσία δεν πρέπει να πηγαίνεις ούτε πολύ κοντά, ούτε πολύ μακριά. Είναι σαν τη φωτιά, λέει. Ναι. Άρα αυτοί που καίγονται είναι αυτοί που πηγαίνουν πολύ κοντά στην πολύ εξουσία. Κοντά. Πολύ αυτός... κοντά, λέει, θα καείς, πολύ μακριά θα κρυώσεις. Είναι και αυτό, ναι. Γιατί λέγεται η παροιμία πυράφστου μόρος, επί των κεραδίως και εκουσίως θνησκόντων αγενός εξαφροσύνης. Για όλους εκείνους που εύκολα και χωρίς τη θέλησή τους πεθαίνουν άδοξα και χωρίς φρόνηση. Πυράφστου μόρος. Μ' άρεσε η παροιμία δηλαδή, γιατί εμείς σήμερα έχουμε κάτι παροιμίες. Ας τα να βάνε. Είναι η παρακμή μας. Στημένο λοιπόν αυτό το ξύλο το ξερό, όσο μία, ή το άβον, όσο μία οριά υπέρ της γης. Ή εκδριός ή εκπεύκης. Και λέει ο Ευστάθιος ότι το ξύλο της δριός είναι πιο ανθεκτικό στη βροχή από ότι το πεύκο, το ξύλο του πεύκου. Αυτό δεν το σαπίζουν τα όμβρια και δύο λίθοι εκατέρωθεν το στηρίζουν λευκοί. Ερυδέδατε. Έχουν εδραίωση στη γη, λέει. Είναι δύο λίθοι που το συγκρατούν, το εδραιώνουν στη γη. Έχω εδώ ένα σχόλιο. Λάε δύο λευκό. Στίχος 329, λέει ο Ευστάθιος, ο Αρίσταρχος γράφει ότι η λίθη αυτή είναι σκύρος, γι' αυτό λέγω είναι λευκή. Σκύρος είναι ο γύψος. Ναι. Ο Αρίσταρχος. Ποιος είναι αυτός ο Αρίσταρχος? Μας δίνει την ευκαιρία να μιλήσουμε για τον Αρίσταρχο. Ο Σαμόθραξ, έτσι ονομάζεται, από τη Σαμοθράκη δηλαδή, γεννήθηκε περί το 220 π.Χ. Υπήρξε διευθυντής της βιβλιοθήκης της Αλεξανδρίας. Η ακμή του είναι επί Πτολεμαίου Φιλομήτωρος, 180-147. Υπήρξε μαθητής του Αριστοφάνους του Βυζαντίου. Τι έκανε, μελέτησε και ερμήνευσε των αρχαίων ελληνικών ποιητών τα έργα, ιδιαιτέρως του Ομήρου. Ειδικεύτηκε στις γραμματικές μελέτες και ίδρυσε σχολή. Τη σχολή των Αρισταρχείων που διατηρήθηκε επί δύο αιώνες. Δηλαδή μία φιλολογική σχολή ίδρυσε. Δύο αιώνες σχολή. Ακούτε. Κατά το λεξικό σου είδα, ανέρχονται σε 40 οι γραμματικοί που εξήλθαν από τη σχολή του. Οι διασημότεροι είναι ο Αμμόνιος,
το λεξικό του αμόνιτο. Τους έχω αναφέρει πολλές φορές αυτούς. Δεν το ήξερα ότι είναι μαθητές του. Τους αναφέρω επειδή έχουν αφήσει λεξικά, ετυμολογικά, γραμματολογικά κλπ. Ο Αμμόνιος λοιπόν, ο Απολλόδωρος λεξικών ομηρικών, Διονύσιος ο Θράξ, ο Πτολεμαίος ο Ασκαλονίτης, ο Αριστόνικος περισημείων Ηλιάδος, δεν έχω πει πολλές φορές ένα βιβλίο του, ο Δίδυμος ο Επικληθής Χαλκέντερος, ήταν σκληρός στα γραμματικά, ήταν όπως λέγεται χοντροκέφαλος στα γραμματικά θέματα, δεν άλλαζε την γνώμη του. Ο Σουίδας αναφέρει ότι έγραψε περί τα 800 υπομνήματα. Οι ερευνητές φιλόλογοι υποθέτουν ότι τα μισά τουλάχιστον αφορούσαν τον Όμηρο. Το κάθε υπόμνημα, αυτό που λέμε βιβλίο στην εκείνη την εποχή, περιελάμβανε κείμενο 30 με 40 σελίδες σημερινές. Πραγματικά, σαν να λέμε ένα άρθρο, σαν να λέμε ένα κεφάλαιο μεγάλο. Αρχαίοι και νεότεροι φιλόλογοι θεωρούν τον Αρίσταρχο ως το πρότυπο κριτικού φιλολόγου. Γιατί τι έκανε, αποκατέστησε φθαρμένα χειρόγραφα, τη σύγκριση αντιτύπων για την ορθή γραφή, διορθώσεις, την ορθογραφία, την ορθοέπεια. Σήμερα για παράδειγμα βλέπουμε βιβλιοθήκες ολόκληρες. Ο Κάκτος για παράδειγμα έχει βγάλει, ο Ζήτρος, ποιοι έχουν βγάλει ελληνική γραμματεία. Βλέπουμε τα βιβλία στους στα ράφια και θεωρούμε εντελώς δεδομένο το γεγονός ότι είναι... Να, το... Ο Πάπυρος. Ναι, ο Πάπυρος. Αυτοί που έχουν βγάλει Φέξεις, ποιος ήταν... Φέξεις στην αρχή. Και στην αρχή. Και μετά είναι και άλλοι, και ο Ζαχαρόπουλος που έχουν βγάλει. Βλέπουμε αυτά τα βιβλία και δεν καταλαβαίνουμε πόση δουλειά έχουν πίσω τους αυτά τα βιβλία. Να, αυτό που λέω, να συγκρίνεις τα κείμενα, τα χειρόγραφα που έχεις στα χέρια σου. Την ορθή γραφή των διαφόρων λέξεων. Όπως περιγράφει ο Σιχουτρής. Ναι, ναι, το θέμα είναι αυτό. Που είχε πήρε στα χέρια του ένα παλαιό χειρόγραφο και ο οποίο πρέπει να διορθωθεί. Πρέπει να διορθωθεί και να γίνουν οι αλλαγές γιατί οι διάφοροι αντιγραφείς έκαναν λάθη. Και πρέπει να διορθώσεις το κείμενο. Τέλος πάντων υπάρχουν πολλά. Είναι και φθαρμένα τα χειρόγραφα κάπου. Και σε κάποια σημεία. Και ναι. Να τα συμπληρώσεις από τους άλλους συγγραφείς. Αυτός ο Αρίσταρχος είχε βαθιά γνώση της ομηρικής γλώσσας και λεπτή αίσθηση του ομηρικού εν γέννη πνεύματος. Τι έκανε αυτός τώρα. Είχε σφοδρή αντιγνωμία με τον Κράτη, τον φιλόσοφο Κράτη, τον Μαλώτη, τον οποίο τον έχω αναφέρει κάποιες φορές, ο οποίος υποστήριζε την αλληγορική ερμηνεία των ομηρικών επών και τις επιστημονικές γνώσεις του Ομήρου. Θεωρούσε τον Όμηρο φιλόσοφο, έξοχο μαθηματικό, αστρονόμο, πολυμαθή ιστορικό και γεωγράφο. Για παράδειγμα, ο Κράτης θεωρεί ότι τα ταξίδια του Οδυσσέως έγιναν στην έξω θάλασσα, ενώ τα ομηρικά ποιήματα τα θεωρούσε ταμείον πάσης σοφίας και γνώσεως. Ο στόχος του Ομήρου, έλεγε ο Κράτης, ήταν να διδάξει γνώσεις επιστημονικές. Ο Αρίσταρχος από την άλλη μεριά υποστήριζε ότι τα ταξίδια του Οδυσσέως έγιναν στην εσωτερική θάλασσα, στη Μεσόγειο, και ότι στόχος του ήταν να ψυχαγωγήσει. Είναι αυτές οι δύο. Μπορεί να ήταν πολύ καλός φιλόλογος, μπορεί να μπορούσε να συγκρίνει τις δύο λέξεις μεταξύ τους, αλλά δεν είχε αυτή την αντίληψη που είχε. Το διδασκαλικόν είναι λίαν πνευματοκτόνων. Όπως το λέει ο Σιχουτρής, ναι. Λοιπόν, αυτός έκανε... Λοιπόν, να πω αυτές τις δύο να πω μία σκέψη μου εδώ. Ο Κράτης θεωρούσε τον Όμηρο έξοχο μαθηματικό. Εμείς δεν έχουμε εντοπίσει σημεία στα οποία να έχουμε. Τον είδαμε ως φιλόσοφο, τον είδαμε ως αστρονόμο, ως πολυμαθή ιστορικό και γεωγράφο τον Όμηρο, αλλά αυτό με το μαθηματικό δεν το έχω εντοπίσει, γιατί απλούστατα δεν ξέρω μαθηματικά. Αν κάποιος δηλαδή μαθηματικός διαβάσει τον Όμηρο, μπορεί να κάνει, να σκεφτεί κάτι όπως αυτό που μας είπε ο κύριος Βαρδουλάκης, που είπε ότι το κρυφό θεώρημα του Πλάτωνος. Βρήκε θεώρημα μέσα στον Πλάτωνα και επίσης και μας έχεις πει τώρα τελευταία για ένα άλλο θεώρημα κρυφό του Πλάτωνος. Πώς, είπαμε ότι είναι τα τέσσερα στοιχεία συν το πέμπτο που είναι...
Ναι. Θέλω να πω ότι υπάρχουν κρυμμένα τέτοιες, πώς να το πούμε, γνώσεις μέσα στον Όμηρο, τις οποίες δεν μπορεί να τις ξέρει ένας απλός φιλόλογος. Δεν μπορεί να συγκρίνει ένας μεγάλος ποιητής να μην περνάει, να μην κρύβει μηνύματα στο έργο του. Δεν είναι απλή ψυχαγωγία. Τι ποιητής είναι αυτός, περνάει. Ο Όμηρος λειτουργεί σε διάφορα επίπεδα. Ανάλογα ποιος είσαι, αυτό θα πάρεις από τον Όμηρο. Τι θες να πεις? Είναι εξάλλου και το έργο των μουσών αυτών. Δεν είναι οι μουσες για να μας ψυχαγωγήσουν απλά, για να περάσουμε καλά. Είναι για να μας διδάξουν, για να μας κάνουν, πώς να το πούμε, να μας προετοιμάσουν για όλες τις μεγάλες απαιτήσεις μετά που θα έχουν οι τέχνες, η ίδια η ζωή. Δηλαδή είναι προπαρασκευαστικό μάθημα για τη ζωή. Όπως βλέπετε, υπήρχαν αντιγνωμίες και στους αρχαίους για το θέμα του Ομήρου. Και καλό είναι να τις γνωρίζουμε και να. Γιατί πρέπει να κατανοήσουμε κι εμείς τι ακριβώς γίνεται εδώ. Δεν είναι μόνο οι λέξεις δηλαδή. Είναι και τα νοήματα, οι επιστημονικές γνώσεις που έχει μέσα ο Όμηρος. Και εμείς μάλλον κλείνουμε προς τον κράτη. Καλός ο φιλόλογος, αλλά εδώ χρειάζεται. Φιλόσοφος, άμπραβο. Ναι, στη συμβολή της οδού βρίσκονται αυτοί οι δύο, το σήμα αυτό, το ξύλο αυτό, το ξερό, και οι δύο λίθοι που το στηρίζουν βρίσκονται στη συμβολή της οδού και ίσιος ο υπόδρομος γύρω. Ή τύμβος νητού που παλιά είχε πεθάνει ή σημάδι που έβαλαν παλαιότερα οι άνθρωποι. Νίσα, η λέξη είναι νίσα, ύψιλον δύο σίγμα. Το ρήμα είναι νήσο και εξού η λέξη που λέμε σήμερα νήξης. Του έκανε μία νήξη, λέει. Δηλαδή τον κέντρισε. Γιατί? Α, μπράβο. Το λέει ο κύριος Δούκας πίσω. Το λέει πολύ ωραία. Το 14 είναι. 14. Νήσα. Ένας λίθος όπου κατά τις αρματοδρομίες έκαμπταν οι πεις για να ακολουθήσουν την αντίστροφη κατεύθυνση μέχρι την αφετηρία. Η σημερινή λεγόμενη σφενδόνη στα στάδια. Εκ του νήσο, το ρήμα νήσο είναι, διότι στο σημείο αυτό οι αγωνιστές ένισαν ή τι κεντούσαν τους ύπους για να τρέξουν πιο γρήγορα. Το σημείο δηλαδή που κεντούν τους ύπους, που ένισαν τους ύπους, γι' αυτό λέγεται νήσα. Επειδή γίνεται η στροφή στο συγκεκριμένο σημείο. Είναι μετά τη στροφή, υποθέτω. Νήσα λέγεται το σημάδι αυτό. Ναι. Το είναι η στροφή. Για να γίνει στροφή, επίγονται. Λογικό είναι μετά τη στροφή, γιατί είναι ευθεία μετά. Ναι. Λοιπόν, και τώρα τέρμα το όρισε, το έθεσε ο ταχύπους θεϊκός αχιλλεύς. Και εσύ περνώντας κολλητά να ελάβνεις άρμα μαζί και ύπους. Αχ, δεν είπα την ίσα, βρε παιδί μου. Ο Ευστάθιος, λέει κάτι ο Ευστάθιος. Ας παρατηρήσουμε εδώ την ελληνική παίδευση, λέει. Πάρα πολύ ωραίο. Την ελληνική παιδεία. Είτε νήσα το ξύλο αυτό, είτε σήμα, δηλαδή, είτε απλώς ένα ξύλο, είτε σήμα, τάφος, ουδείς αυτό μετέστησεν, κανείς δεν το μετακίνησε, ή να μη αφανίσει μνήμην αγαθήν. Για να μην εξαφανίσει, λέει, μία αγαθή μνήμη. Αν ήταν τάφος, δηλαδή, δεν ξέρουν ακριβώς τι ήταν. Και εσύ περνώντας λοιπόν κολλητά να ελάβνεις άρμα μαζί και ύπους και ο ίδιος να κλείνεις στον καλοπλεγμένο δίφρο λίγο επαριστερά και τον δεξιό ύπο κέντατον φωνάζοντας και χαλάρωνε τα ηνία στα χέρια. Στην ίσα, στο σημάδι αυτό, ο αριστερός ύπος θα περάσει κολλητά, λέει. Και αν η πλήμνη, πλήμνη, 10, και αν η πλήμνη να φαίνεται στο άκρο πως αγγίζει του στέρεου, ως αν η πλήμνη να φαίνεται στο άκρο πως αγγίζει του στέρεου τροχού. Τι είναι η πλήμνη, να δούμε, η πλήμνη. Γιατί δεν την μεταφράζει τη λέξη. Το κεντρικό σημείο του τροχού αμέσως μετά τον άξονα, από όπου εξακοντίζονται προς την περιφέρεια οι βραχίονες. Στο άρμα επάνω λοιπόν είναι. Τον λίθο απέφυγε να αγγίσεις. Μήπως τα άλογα τραυματίσεις και το άρμα σπάσεις. Και αυτό θα είναι χαρά για τους άλλους, ντροπή για σένα τον ίδιο.
αλλά αγαπημένε, φίλος, λέει ο πατέρας στο γιο, με φρόνηση φυλάξου, γιατί αν το σημάδι προσπεράσεις διώκοντας, κανένας δεν θα σε προφτάσει, τρέχοντας ούτε θα σε περάσει. Ούτε κι αν πίσω σου με τον θεϊκό Αρίωνα έτρεχε του αδράστου τον ταχύ ύπο, που εκ θεϊκού γένους κατάγεται, ή με τους ύπους του Λαομέδοντος που εδώ λαμπρούς εξέθρεψε. Λέει ο Ευστάθιος, είναι πολυίστορ ο Νέστορ. Έχει πολλές γνώσεις, έχει μεγάλη εμπειρία. Και να δούμε ποιος είναι αυτός ο ύπος του Αρίων, ο ύπος Αρίων, και ποιοι είναι οι ύποι του Λαομέδοντος με τους οποίους λέει δεν θα μπορούσε να σε φτάσει, αν έκανες αυτά που σου λέω, ούτε ο Αρίων θα μπορούσε να σε ξεπεράσει. Λοιπόν, ιδού λέει ο Ευστάθιος ιστορία χρήσιμη προς ύπον σύγκριση, χορηγηθήσε υπονέστορος. Ο ύπος Αρίων, ο ύπος του αδράστου είναι αυτός. Κατά την εκστρατεία εναντίον των Θηβών, είναι το έργο «Επτά επιθήβε», η τραγωδία «Επτά επιθήβας» του Αισχύλου. Ο ύπος Αρίων έσωσε τον άδραστο, ήταν ο μόνος που σώθηκε από όλους όσοι πήραν μέρος σε εκείνον τον πόλεμο. Γενεαλογείται από τον Ποσειδώνα και τη Δήμητρα Ερηνία. Είναι μια ιστορία μυστική αυτή. Είναι για μύστες δηλαδή, που τη διηγείται ο Παυσανίας στα Αρκαδικά, στο 25-7. Τα Αρκαδικά είναι το πιο μυστικό βιβλίο του Παυσανία. Όταν η θεά Δήμητρα περιπλανιόταν αναζητώντας την κόρη που την είχε απαγάγει ο Πλούτων, δέχτηκε ενοχλήσεις από το θεό Ποσειδώνα και μεταμορφώθηκε σε θηλυκό ύπο. Μεταμορφώθηκε όμως και ο Ποσειδών και ενώθηκε μαζί της. Έτσι η θεά γέννησε τον ύπο Αρίωνα και μία κόρη που το όνομά της απαγορευόταν να το προφέρει κανείς στους αμύητους. Και την αποκαλούσαν συμβατικά Δέσποινα. Δέσποινα θα πει κυρία. Αναφέρονται τρεις κύριοι αυτού του ύπου. Εμένα μου θύμισε αυτόν τον συλλογισμό που λέγαμε πιο μπροστά. Τον, πώς τον είπε, ότι ο συλλογισμός αυτός ήταν τριτοσχήμων. Δεν ξέρω ποιο είναι το σύμβολο του ύπου, αλλά όταν θα το βρούμε, τότε θα κατανοήσουμε πολλά πράγματα τα οποία μας είναι τώρα δυσνόητα, ομιχλώδη. Ίσως είναι το σύμβολο του ύπου στο σκάκι. Και αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Λοιπόν, τρεις είναι οι κύριοι του ύπου αυτού, του ύπου Αρίωνος. Ο πρώτος ήταν ο Όγκος ή Όγκιος, βασιλιάς της Θέλπουσας. Η Θέλπουσα ήταν πόλη της Αρκαδίας. Ο δεύτερος ήταν ο Ηρακλής. Όταν πολεμούσε εναντίον των Ηλίων, ζήτησε τον ύπο Αρίωνα από τον Όγκο και κυρίευσε την Ήλιδα, υπεύοντάς τον. Ο τρίτος, ο Ηρακλής, αργότερα έδωσε τον ύπο στον Άδραστο. Ο τρίτος δηλαδή είναι ο Άδραστος, τρίτος κύριος του ύπου. Να πούμε και για τους ύπους του Λαομέδοντος. Ο Λαομέδων ήταν βασιλιάς της Τρίας, πατέρας του Πριάμου. Τα τείχη της Τρίας τα έκτισαν ο Απόλλων και ο Ποσειδών. Αρνήθηκε να τους πληρώσει τον συμφωνημένο μισθό. Ένα τέρας ανθρωποφάγο έτρωγε τους νέους, γιατί η επιορκία του αυτή έφερε στον τόπο συμφορές. Ήταν επίορκος, δηλαδή η ιστορία του Λαομέδων είναι η ιστορία των επιορκιών του. Έδωσαν την Ισιώνη, την κόρη του Λαομέδων, για να τη φάει. Την έσωσε ο Ηρακλής, αλλά ο Λαομέδων αρνήθηκε να τον ανταμείψει με τους ιερούς του ύπους όπως του είχε υποσχεθεί. Αυτή είναι η ύπη του Λαομέδοντος. Στο ύψιλον 220 και εξής, αυτούς τους ύπους τους ονομάζει ύπους του Δαρδάνου, γιατί αυτός ο Δάρδανος ήταν προπάπος του Λαομέδοντος, από τον Δάρδανο τους είχε. Δηλαδή για αυτούς τους ύπους ξαναμιλά μέσα στην Ιλιάδα. Είπα στο 220 της Ύψιλον Ραψοδίας και εξής, και λέει, αναφέρει στο Ύψιλον 269, ο Όμηρος αναφέρει τους ύπους του Ενία, που θα τους δούμε κάπου παρακάτω. Έκλεψε, λέει, τον γόνο από τους αρσενικούς ύπους του Λαομέδοντος. Αυτοί οι ύποι δηλαδή μου φαίνεται ότι έχουν πολύ
πώς να το πω, έχουν κάποια στοιχεία που, στα οποία πάνω πρέπει να σκεφτούμε. Έχουν μια αλληγορική έννοια. Ήμουνα εδώ. Έτσι όσοι είπε ο Νέστορ, τελείωσαν. Κάτσε λίγο. Όχι. Έτσι ως είπε ο Νέστορ του Νηλαίος, ο γιος του Νηλαίος δηλαδή, πίσω στο χώρο του κάθισε, αφού στο παιδί του με ακρίβεια τα είπε όλα. Αυτές είναι οι συμβουλές του Νέστορ στο γιο του, τον Αντίλοχο. Αυτό εδώ το κείμενο, οι συμβουλές ενός πατέρα στο γιο του, μου θύμισε κάτι παρόμοιο, αλλά όχι όμοιο, που αναφέρεται στο βιβλίο, στο έργο του Σέξπιρ, Άμλετ. Είναι κάτι παρόμοιο, είπαμε, αλλά δεν είναι όμοιο. Και εδώ μας δίνεται ευκαιρία να το πούμε αυτό. Ένας πατέρας και εκεί δίνει συμβουλές στο γιο του. Δεν έχω άλλη ευκαιρία να το πω. Είναι κάτι τόσο σημαντικό, κάτι τόσο ωραίο. Λοιπόν, τι συμβαίνει. Λέμε πολλές φορές, ακούμε, ο Σέξπιρ αντέγραψε αλλαγεία κείμενα. Πολλές φορές αναφέρονται ονόματα, αντιγράφει διάφορα σημεία. Και ιστορίες. Και ιστορίες και λοιπά. Αλλιώς αντιγράφει ο ατάλλαντος και αλλιώς αντιγράφει ο ταλαντούχος. Ο ατάλλαντος δεν ξέρει τι να το κάνει αυτό που αντιγράφει. Παίρνει ένα πράγμα και το βάζει, ένα στοιχείο, και το βάζει έτσι αυτούσιο μέσα, χωρίς να το δουλέψει, χωρίς να το επεξεργαστεί. Ο ταλαντούχος όμως, όταν κλέψει κάτι, όταν αντιγράψει κάτι, εμπνευστεί, ας το πούμε, ναι, εμπνευστεί από μια υπόθεση, κοιτάξτε τι κάνει. Πράξη πρώτη, σκηνή τρίτη. Μιλά ο Πολώνιος, ο οποίος είναι σύμβουλος του βασιλιά, έχει δύο παιδιά. Την Οφηλία, τη γνωστή Οφηλία, την αγαπημένη του Άμλετ, και τον Λαέρτη. Να, ένα όνομα που δανείζεται από την αρχαία, τη μυθολογία μας, την ιστορία μας. Τον οποίο αποχαιρετά, το γιο Λαέρτη αποχαιρετά και του δίνει συμβουλές. Λοιπόν, Λαέρτη του λέει, ακόμη δεν έφυγες, βιάσου, έτοιμος ο αέρας αναπνέει πάνω στα πανιά, σε περιμένουν, να πας στην ευχή, κράτησε λίγες ακόμα συμβουλές μου. Και αρχίζουν οι συμβουλές. Η σκέψη σου δεν είναι πάντα απαραίτητο να φτάνει ως το στόμα, αλλά ούτε και ως την πράξη. Να είσαι με όλους ανοιχτός, όχι όμως χυδαίος. Τους φίλους που θα αποκτάς με δύσκολες περιστάσεις, σε δύσκολες περιστάσεις, δέσε τους στην ψυχή σου, με ατσάλινα δεσμά. Μην ανοίγεσαι εύκολα σε νέους συντρόφους, φυλάξου. Μην μπαίνεις εύκολα σε τσακωμούς και όταν μπεις, κάνε τον αντίπαλο να το ξανασκεφτεί. Άκουγε τους όλους, μίλα σε ελάχιστους. Να ακούς τη γνώμη όλων, απέφυγε να δίνεις τη δική σου. Να ντύνεσαι ακριβά, με τα λεφτά που έχεις, αλλά όχι επιδεικτικά. Να δείχνεις πλούσιος, αλλά με αδιαφορία. Γιατί το ένδυμα κάνει τον άνδρα. Ποτέ να μην δανείζεσαι. Γιατί με το δάνειο χάνεις και τον εαυτό σου και τον φίλο. Το δάνειο θολώνει τις σχέσεις. Πάνω απ' όλα να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. Όπως η νύχτα ακολουθεί τη μέρα, να είσαι συνεπής, αφού δεν μπορείς να είσαι υποκριτής με κανέναν άνθρωπο. Στην ευχή μου και όλα να τα θυμάσαι. Μην μου πείτε ότι δεν ήταν εκπληκτικό κείμενο. Εκπληκτικό. Άλλα πράγματα λέει το ένα, άλλα πράγματα λέει το άλλο, αλλά είναι κατ' ουσίαν δύο κείμενα συμβουλευτικά. Είμαι εδώ. Ο Μηριώνης τώρα. Είπαμε τους τέσσερις που έλαβαν μέρος. Ο πέμπτος είναι ο Μηριώνης. Πέμπτος λοιπόν στους καλλίτριχους ετοίμαζε ύπους. Αυτόν εδώ δεν αναφέρει τίποτα γι' αυτό. Ούτε για τον Μηριώνη, ούτε εμπένους, ούτε αναφορές στη γενιά του. Αυτός θα έρθει προτελευταίος. Ανέβηκαν στους δίφρους και κλήρους έριξαν.
τους ανέπαλεν ο Αχιλλεύς, ανακάτεψε τους κλήρους δηλαδή, και κλήρος και ο κλήρος ξεπίθησε του Νεστορίδου αντιλόχου. Μπαίνουν λοιπόν στην αφετηρία. Ο πρώτος κλήρος είναι του Νεστορίδου. Στην αφετηρία, στην πρώτη θέση, καταλαμβάνει ο αντίλογος. Μετά έλαχε στον κρατερόν Εύμυλον, έπειτα στον Ατρίδη, τον ένδοξο στο δόρυ Μενέλαο. Και έπειτα στον Μυριόνι έλαχε να ελάβνει. Ίστατος έπειτα ο Τιδεΐδης, έξω χάριστος του έλαχε να ελάβνει τους ύπους. Λοιπόν, τι γίνεται. Στάθηκαν, λέει, στη γραμμή. Με τα στοιχή, σταν δε με τα στοιχή. Στο σχολείο δεν μας έλεγαν στοιχηθείτε. Στη γραμμή στάθηκαν. Και όπως ένας εκφωνητής στην τηλεόραση αναφέρει τους δρομείς και λέει στο διάδρομο για τους δρομείς τρέχει, στον πρώτο διάδρομο τρέχει ο τάδε. Και λέει γι' αυτόν, κάποια στοιχεία μπορεί να είναι ήρθε πρώτος στους προηγούμενους αγώνες, στο δεύτερο διάδρομο τρέχει αυτό, στον τρίτο εκείνος. Εδώ έχουμε στην αφετηρία, στέκονται στη σειρά, σαν να, δηλαδή, πώς λέγονται αυτοί? Κάλυψη του αγώνος, ναι. Όπως στην τηλεόραση στους αγώνες, έτσι και εδώ. Στην αφετηρία, λέει, στέθηκε Αντίλοχος, Εύμυλος, Μενέλαος, Μυριώνης, Διομήδης. Και έδειξε τα τέρματα ο Αχιλλεύς από μακριά στο ίσιο πεδίο και σκοπόν έβαλε τον ισόθεο Φίνικα, το σύντροφο του πατρός του, να παρακολουθεί το τρέξιμο. Πώς λέγονται αυτοί που παρακολουθούν? Παρατηρητές του αγώνος. Και την αλήθεια να πει, προσέξτε εδώ, αληθήν από ύπη, να πει την αλήθεια. Θέλουμε εδώ ετιμιγορία, δεν θέλουμε απόφαση. Το έτοιμο να αγορεύει, το αληθινό, το πραγματικό, να πει την αλήθεια ποιος θα κερδίσει πρώτος. Εκείνη συνάμα πάντες στους ύπους τα μαστίγια σήκωσαν, η έναρξη του αγώνος λοιπόν. Τους έπληξαν με τους σημάντες και τους φώναξαν εσπευσμένος. Και εκείνοι γρήγορα διαπέρασαν το πεδίο μακριά από τις νύες, ταχαίως. Και υπό τα στήθη τους η σκόνη στεκόταν ως νέφος ή ως θύελα, δύο σύντομες παρομοιώσεις. Δεν υπάρχει χρόνος για μεγάλες παρομοιώσεις εδώ. Ταχύτητα. Γενικώς η Ιλιάδα διακρίνεται για την ταχύτητά της. Και οι χέτες, λέει ο Ευστάθιος εδώ, το διέπρισαν, διαπέρασαν το πεδίο, χρησιμοποιεί τη λέξη διέπρισον. Λέει ο Ευστάθιος καταχρηστικός ερέθη. Η λέξη πρέπει να χρησιμοποιείται επί θαλάσσης, κυριολεκτικά. Κυριολεκτείται στη θάλασσα, όσπερ και το πέραν. Οτιδήποτε δηλαδή αφορά αυτό το διέπρισον, διαπρίσιος, πέραν, αφορά πέρασμα της θαλάσσης. Και οι γέτες τους κυμάτιζαν με την πνοή του ανέμου. Τα άρματα άλλοτε στη γη την πολυτρόφο σέρνονταν, πύλναντο λέει, πλησίαζαν κυρίως σημαίνει. Το πύλναντο είναι από το ρήμα πέλο, ένα ρήμα που είναι ομόριζο με το πέλο. Πλησίαζαν, άλλοτε πλησίαζαν λοιπόν τη γη και άλλοτε πηδούσαν μετέωρα, ακριβώς μετίωρα, μετά και αείρο, κρέμονταν στον αέρα, πηδούσαν στον αέρα. Και οι αμαξιλάντες στέκονταν όρθιοι στους δίφρους και χτυπούσε η καρδιά εκάστου. Πάτασε δε θυμός εκάστου, λέει ο Ευστάθιος, δειλή το της καρδίας εναγώνιων παλμών.